Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Μαζί μου έχω και τον Ζήση από το κανάλι Zack the Rider. Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Ζάκ ή αλλιώς Ζήσης. Σήμερα λέμε να ξεκινήσουμε μια εκπομπή που κάνουμε κριτικές σε σειρές, ταινίες και γενικώς οτιδήποτε έχει σχέση με την nerd pop κουλτούρα. Ή και με διάφορα άνιμε στο μέλλον, ξέρω εγώ, γιατί όχι Στάθη. Ναι, εννοείται. Σήμερα θα κάνουμε κριτική στην ταινία Captain America Brave New World. Στάθη, είσαι σίγουρος ότι πρέπει να το κάνουμε αυτό, ξέρω εγώ? Εντάξει, βγήκε πρόσφατα, οπότε λέμε εντάξει, ας την κάνουμε αυτή. Δεν λες λίγο την περίληψη να θυμηθούμε λίγο την ταινία? Άντε να την πω την περίληψη. Στην ουσία η ταινία ξεκινάει με τον στρατηγό Ρος να εκλέγεται πρόεδρος της Αμερικής και ο Φάλκον, ο οποίος αναλαμβάνει να γίνει ο νέος Captain America. Η ταινία καθώς ξεκινάει γίνεται μια γιορτή στο Προεδρικό Κοινοβούλιο της Αμερικής και σε εκείνη τη στιγμή γίνεται μια απόπειρα δολοφονίας απέναντι στον πρόεδρο της Αμερικής Ρος, στρατηγό Ρος, και στην πορεία ο Captain America αναλαμβάνει να βρει τους υπέτειους πίσω από αυτή τη δολοφονία και τον τρόπο που έγινε η δολοφονία, γιατί ήταν λίγο περίεργη στην ουσία, γιατί μας έδειξε ότι μπορούσε κάποιος να επέμβει στο μυαλό κάποιου και να τον υποκινεί να κάνει διάφορες πράξεις. Ναι. Πολλών ανθρώπων, όχι μόνο. Και όχι μόνο, ναι, συγκεκριμένα πολλών ανθρώπων. Καθώς εντάξει, όσοι έχουν δει την ταινία ξέρουν και ήδη τη συνέχεια πώς έρχεται η όλη φάση. Δηλαδή που μπορεί να ενέξει π.χ. το στρατιώτη που αυτοκτόνησε, θυμάσαι Στάθη στην ταινία? Ναι. Εκεί, okay. Και ήταν γαμάτος τυπάς, ρε φίλε αυτός. Τον πήγα πολύ τον τυπά αυτόν. Εμένα μου ήταν αδιάφορος. Όχι φίλε, εγώ τον συμπάθησα αφού δεν. Η βασική κακή ήταν ο leader, ο Sidewinder. Σωστά. Και στο τέλος που ο leader ουσιαστικά έκανε κακό τον στρατηγό Ρος που τον μετέτρεψε σε Red Hulk. Mm-hmm. Ουσιαστικά το χαπάκωνε με χάπια ουσιαστικά που είχε ακτίνες γάμα. Και το αποτέλεσμα το ξέρετε γιατί το είδατε και στην ταινία, όσοι την είδατε βασικά. Που έγινε ο Red Hulk και σάπισε στο ξύλο το Captain America. Για αυτή τη μάχη θέλω να μου πεις για αυτή τη μάχη. Για αυτή τη μάχη θέλω να μου πεις πραγματικά για αυτή τη μάχη. Κοίταξε, κάποια σημεία μου άρεσαν, αλλά υπήρχε ένα συγκεκριμένο σημείο το οποίο μπορώ να πω ότι δεν ήταν, ας το πούμε, ρεαλιστικό. Γιατί ρε φίλε τον πέρασε μέσα από τείχους, μέσα από ολόκληρη ουρανοξύστη πολυκατοικία. Τι ήταν αυτό, δεν θυμάμαι. Ναι. Ρε φίλε, δεν έχεις τον όρο του υπερστρατιώτη. Είσαι ένας απλός άνθρωπος. Οκ, στη στολή που είναι από βιμπράνιο. Από βιμπράνιο, ναι. Σωστά. Αλλά ρε φίλε, είσαι άνθρωπος, είσαι απλός άνθρωπος. Δεν υπήρχε περίπτωση να επιζήσεις μετά από κάτι τέτοιο. Έτσι. Ναι, γιατί παιδιά στην ταινία που την είδα μαζί με τον κολλητό μου τον Νίκο, για χαρά Νίκο καταρχήν, γελούσα. Λέω τι κάνουνε τώρα οι τύποι. Δηλαδή ότι πας με μια απλή στολίτσα, δηλαδή το πέρασε ο Red Hulk από τόσα κτίρια, τόσους ουρανοξύστες. Και ξέρω εγώ. Τον πήρε και τον πέταξε στα αμάξια, ξέρω εγώ, αν θυμάμαι καλά. Ναι, μπράβο, σωστά. Ρε φίλε, εντάξει, είχε σπάσει όλα τα κόκκαλα κανονικά, υποτίθεται. Ναι, και σκέψου τώρα, δηλαδή δεν έχει πάρει καν ορό. Δηλαδή ήταν πολύ του μάστρε, παιδί μου, όλη αυτή η φάση. Ήταν υπερβολικό, πιστεύω. Που για τον ορό είπε όμως. Ότι, ναι, πέταξε και τη σποντίτσα στο τέλος της ταινίας ότι έκανα μαλακία, ξέρω εγώ. Πρέπει να πάρει τον ορό. Μακάρι να τον πάρει, γιατί θα έχει πιο πολύ βάση οι μάχες που θα δώσει από εδώ και πέρα. Ναι, θα είναι πιο ουσιαστικές, ρε παιδί μου. Τώρα αυτό ήταν έτσι μια εικονική μάχη. Δεν γίνεται τώρα να με πείσει ο ήρωας αυτός ότι χωρίς ορό άντεξε τόσα χτυπήματα. Και μιλάμε για χτυπήματα, τον περνούσε όλος μέσα από τείχους. Ναι, μέσα από κτίρια. Ήταν πάρα πολύ υπερβολικό. Σκέψου ότι ο Hulk πάλεψε με τον Iron Man, ο οποίος φορούσε τη στολή Hulkbuster. Αλλά η στολή ήταν ρε φίλε. Ήταν θηρίο, ναι. Και πάλι τις έφαγε κιόλας. Ναι. Και αυτός τώρα. Όχι, ήταν εκτός πραγματικότητας. Okay. Αλλά εντάξει, μιλάμε για ταινία επιστημονικής φαντασίας. Οπότε εντάξει, λίγο είναι παράτερο όλο αυτό. Η κακή πώς φάνηκε? Η κακή δεν με εντυπωσίασαν, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω, δηλαδή. Και εμένα, ψηλό. Εντάξει, ήταν, ξέρω εγώ, ο τυπάς που μπορούσε να ελέγξει το μυαλό του εχθρού του, ξέρω εγώ κλπ. Ή διάφορων ανθρώπων. Οκ. Σαν ικανότητα καλή, αλλά μου θύμισε λίγο. Εμένα μου φάνηκε λίγος, έτσι μου φάνηκε.
Ναι, δεν είχε δηλαδή πολεμική ικανότητα. Δεν είχε πολεμική ικανότητα. Τίποτα. Δηλαδή σε φάση μάχη πάνω, εντάξει, ο τυπάς δεν θα μπορούσε να τη βάλει καθαρή. Δηλαδή τώρα σε έναν τυπά ο οποίος που δεν μπορεί να τον ελέγξει. Μα δεν είναι ούτως ή άλλως, δεν είναι αυτός για να. Δεν είναι μαχητής. Ας ξεκινήσουμε τα βασικά. Δεν είναι μαχητής. Είναι αυτό που. Το μυαλό είναι αυτό. Είναι φάση του καθηγητή του. Έλα ρε. Professor X. Μπράβο στην ουσία, ναι. Αυτό που ξέρω εγώ. Όχι, απλά είναι κάθομαι και σε ελέγχω. Αυτό, okay. Όχι, απλά ήταν πολύ έξυπνος. Αυτό. Εντάξει, κοίταξε ότι ήταν έξυπνος ήταν. Γιατί στην ουσία εσύ ο τυπάς δημιουργούσε φάρμακο που μέσα από αυτό το φάρμακο έκανε το Red Hulk. Οπότε είναι έξυπνος. Ο τυπάς είναι ιδιοφυΐα. Επιστήμονας. Δηλαδή σε αυτό δεν χωρά αμφιβολία. Αλλά ούτε και ο Sidewind, δηλαδή. Καλά, πολύ αδιάφορος. Πολύ αδιάφορος εσύ. Δηλαδή σε φάση κομπάρσος πιστεύω. Κομπάρσος ρε φίλε, εντάξει. Έχουμε συνηθίσει πολύ δυνατούς κακούς τώρα. Καλά, ναι, σίγουρα. Ο τυπάς ήταν πολύ λίγος. Πολύ λίγος. Οι διαλόγοι γενικά πώς φάνηκαν? Εντάξει, normal. Είναι σαν να έβλεπα μια ταινία δράσης. Απλά είχε τον τίτλο Captain America, ξέρω εγώ. Ναι, καλύτερα να μην το σχολιάσω. Ή βασικά όχι, θα το σχολιάσω. Θα το σχολιάσω γιατί όταν, ρε παιδί μου, υποτίθεται ότι κάνεις μια ταινία και μάλιστα ένα franchise όπως της Marvel, εγώ ουσιαστικά σαν φαν της Marvel απαιτώ να είναι ο διάλογος σωστός, ωραίος, με πάθος και να το ζουν οι ηθοποιοί. Δεν ανέχομαι σαν φαν, σαν θεατής, να είναι ένας ηθοποιός και να λέει όπως τώρα καλή ώρα εγώ, ναι, οκ, θα πρέπει π.χ. να σταματήσουμε τη δολοφονία του Πρόεδρου της Αμερικής. Ξέρω. Δηλαδή, πολλά κλισέ. Ναι, πολύ κλισέ ρε φίλε. Δηλαδή, βάλε λίγο συναίσθημα, βάλε λίγο πάθος, βάλε λίγο ένταση. Μην είσαι, ξέρω εγώ. Αυτό, ξενέρωτος. Πολύ ξενέρα η ταινία, ρε εσύ. Δηλαδή, θυμάμαι ταινίες όπως ξέρω εγώ, Wolverine κλπ. Και ότι πας ρε φίλε, το νιώθε. Δηλαδή, έβλεπες την ταινία του Wolverine και έλεγες ότι όντως, δηλαδή, ο ηθοποιός Τσάκμαν είναι όντως ο Wolverine, ρε φίλε. Δηλαδή, μου έβγαλε αυτή την εικόνα. Ήταν γεννημένος βασικά για τον ρόλο αυτό. Εντάξει, απλά η κακή δεν ήταν. Δηλαδή, πέρα από τον Red Hulk, δεν είχε κάτι άλλο να μας δείξει. Και θεωρητικά. Και οι σκηνές με τον Red Hulk ήταν λίγες, έτσι, μόνο στο τέλος. Στο τέλος στην ουσία. Στο τέλος για κάνα 8 λεπτό. Τόσο. Παραπάνω δηλαδή, όχι. Ναι, παραπάνω όχι. Απλά το θέμα είναι ότι με τον Red Hulk τώρα τι γίνεται. Δεν μπορείς να τον πεις και κακό. Ναι. Εσύ τον ονομάζεις κακό? Μπα, όχι. Εν τω μεταξύ, το πώς τον κέρδισε, απλά του μίλησε. Απλά του μίλησε, ξέρω εγώ. Αυτό που κάνει, ξέρω εγώ, αγόρι μου, δεν είναι σωστό. Αφού σκοτώθηκαν στο ξύλο εκεί πέρα, ξέρω εγώ, μετά δεν λέει, ξέρεις. Μην σταμάτα, ξέρω εγώ, χαλαρά, ήρεμα, ξέρω εγώ. Ξέρω ότι μπορείς να με σκοτώσεις, ξέρω εγώ, και εντάξει. Δηλαδή, ξέρεις τι, ο Captain America στην ουσία μου φαίνεται ότι κλιπαρούσε, ξέρω εγώ, τον Hulk, σε παρακαλώ, δείξε έλεος, μην με σκοτώσεις. Δηλαδή, όπως ξέρεις στα σκυλιά, ξέρω εγώ, που αγριεύει το ένα και το άλλο ξαπλώνει στο έδαφος κάτω με τα πόδια ψηλά και λέει, σε παρακαλώ, μην με δακώσεις, μην με σκοτώσεις, μην με δίνεις, ξέρω εγώ κλπ. Σαν σκύλος, δηλαδή, οκ. Δεν ήταν έτσι, εσύ? Ήταν πολύ lame, δηλαδή πολύ. Μαλακία ήταν, εντάξει. Ναι. Δεν μ' άρεσε ο τρόπος που. Όχι, δεν ήταν. Τελείωσε η μάχη έτσι. Όχι. Καταρχήν η μάχη ήταν πολύ παράτερη. Δηλαδή αυτό που είπαμε και πριν. Τον περνούσε μέσα από οικοδομές, πολυκατοικίες, κτίρια, αερονοξύστες. Και ρε φίλε, δεν είχε πάρει καν τον ορό. Όπα. Πολύ μεγάλο φάουλ αυτό. Πολύ μεγάλο. Βέβαια η πάσα ήταν ότι θα τον πάρει μάλλον τον ορό. Εγώ αυτό εκλαμβάνω. Μακάρι να τον πάρει τον ορό, γιατί δεν τον βλέπω και πολύ καλά. Βασικά είναι αναγκαίο να τον πάρει. Άμα θέλει να είναι και leader των εκδικητών, γιατί. Για leader προορίζεται στην ουσία. Ναι, προορίζεται για leader και προορίζονται ξανά οι εκδικητές να μαζευτούν πάλι μαζί. Ναι, στην ουσία αυτό είχε προτείνει και εξ αρχής ο Captain America στον πρόεδρο της Αμερικής, να ξαναεπανενώσουν τους εκδικητές. Κοίταξε, σαν ταινία να είμαι αυστηρός σαν Ζακ ή να είμαι αυστηρός σαν Ζήσης, γιατί έχω δύο ταυτότητες. Ρε φίλε, εντάξει, τι να σου πω τώρα. Σαν Ζήσης που είμαι πιο light χαρακτήρας, εντάξει, θα του βάλω ένα 6 στα 10. 6 στα 10. Με βαριά καρδιά το 6. Ναι. Αλλά σαν Zack the Rider, θα τη βάλω νομίζω ένα 4. Και εγώ ένα 4 στα 10 της έχω βάλει. Σκληρός.
Και σε Στάθης Optimus και σε Στάθης Σκέτο. Νομίζω ότι είσαι πολύ σκληρός για να πεθάνεις. Ισχύει. Κοίτα τώρα, όσοι βλέπουν το MCU πρέπει να τη δουν και αυτή την ταινία. Αναγκαστικά πρέπει να τη δουν. Απλά εντάξει. Μην περιμένετε τίποτα το ιδιαίτερο. Ναι. Αυτό δεν είναι. Αλλά και πιστεύω ότι όλοι οι φαν της Marvel το έχουν δει την ταινία. Ναι, εντάξει. Γιατί έχει πέρασει και καιρός. Αργήσαμε να πάρουμε την απόφαση Στάθη για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Δηλαδή κατά τύχη έγινε έτσι. Ναι, εντελώς. Δηλαδή τώρα αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι μια πράξη που υπάρθηκε τώρα, δηλαδή τη στιγμή. Αυτό. Δεν το είχαμε κάνει. Πριν 5 λεπτά. Όχι και πριν 5 λεπτά, αλλά δηλαδή ήταν πολύ στο φλου, ρε παιδί μου, να το κάνουμε. Εντάξει, τώρα είναι και λίγο ψιλοανοργάνωτο κάπως. Οκ, αρκετά. Στα τέτοια δεν πειράζει. Καλά, εντάξει. Πάντοτε στα τέτοια μου είναι. Εντάξει, δεν είναι ότι έχω κόλλημα με αυτό. Αλλά οκ, αυτό. Να το πούμε και αυτό. Να το πούμε. Δεν είναι κακό. Τέλος πάντων. Αυτή ήταν, παιδιά, η κριτική μας για το Captain America New Brave New World. Ναι. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο να μας πείτε και εσάς τη γνώμη σας, να πείτε και στη δική σας γνώμη πάνω στο θέμα. Αυτό. Κάντε like, ομορφαίνει δεν παχαίνει και γράψτε στο κανάλι για να βλέπετε πολιτικά μας βίντεο. Τώρα βάζω λίγο στοιχείο Zack the Rider. Okay. Είναι λίγο cringe αυτό, αλλά τέλος πάντων. Έλα ρε τώρα, εντάξει, οι θεατές μας εντάξει, δεν θα παρεξηγηθούν, δεν θα το πάρουν και στα σοβαρά αυτό το κολυμπιάρικο. Μην κριτζάρετε κι εσείς, εντάξει. Anyway. Τα λέμε, παιδιά, σε κάποιο μελλοντικό βίντεο. Αυτά από εμάς, τα λέμε.